Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Όπα, πετάχτηκε η κάρτα, θα ανακατέψω, όμως δεν πρόβλημα να ανακατέψω. Κάποιος βρίσκεται σε διλήμματα, όχι ακριβώς διλήμματα, έχει πάρει έναν δρόμο, αρχίζει να πατάει γερά στα πόδια του, έχει τη φιλοδοξία να έρθει κοντά σου. Εάν δεν αναφέρομαι στο άλλο άτομο, αναφέρομαι σε σένα, ότι αρχίζεις και πατάς γερά στα πόδια σου και αρχίζεις και έχεις φιλοδοξίες οι οποίες θα έχουν να κάνουν και με τα οικονομικά σου, με τους οικονομικούς σου στόχους που βάζεις και σχέδια. Στη διαδρομή αυτή λοιπόν, αν παραμείνεις πιστός ή πιστή, θα έχεις επιτυχία. Το θέμα είναι όταν θέλω κάτι, να είμαι προσαρμοσμένος σε αυτή την ενέργεια, δηλαδή ότι μέχρι να γίνει ότι θα πρέπει να επιμείνω. Οι περισσότεροι άνθρωποι αυτό που κάνουμε είναι να κουραζόμαστε πάρα πολύ γιατί βιαζόμαστε. Το μυαλό μας είναι αγχωμένο και λέμε «Αχ, τώρα θέλω να έρθει ο άνθρωπός μου πίσω, τώρα θέλω να γίνει αυτό, τώρα θέλω να γίνει εκείνο». Όμως όλα θα γίνουν στην ώρα τους. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να μάθουμε είναι να κατευνάζουμε τον εγωισμό μας και να έχουμε από τα πρώτα πράγματα υπομονή. Γιατί όλα γίνονται, ειδικά σε ό,τι αφορά τα καρμικά, γιατί εδώ πρόκειται για ένα καρμικό, γίνονται για να πάρθουν μαθήματα και το μάθημα δεν καταλάβω τι είναι και να το διορθώσω. Δεν πάμε να λέμε εμείς εδώ ότι θα γίνει κάτι, δεν θα γίνει ή και να γίνει δεν θα πετύχει. Είναι αυτό που λέμε πάει έρχεται κάποιος στη ζωή μου και δεν πετυχαίνει ποτέ αυτό. Με την κάρτα των διδήμων εδώ και δίδυμη φλόγα θα μπορούσα να σου πω ότι εσείς οι δύο είστε συνδεδεμένοι μαζί αυτή τη στιγμή ειδικά πάρα πολύ, όπου και να είναι ο ένας, όπου και να είναι ο άλλος. Μεταξύ σας έχετε συνδεθεί και είναι πάρα πολύ δύσκολο, όχι δύσκολο, είναι ακατόρθωτο σχεδόν να αποκολληθείτε εκτός αν κάνετε κάτι ειδική ενέργεια για να φύγει, να ελευθερώσετε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το καρμικό. Δεν μπορείτε να ελευθερωθείτε, ούτε εσείς ούτε αυτός τόσο εύκολα. Αυτή η κάρτα μας μιλάει για μια θεϊκή αγάπη και για μια εσωτερική ψυχική σύνδεση που έχετε, όπως είπα λίγο πριν, αυτό το χρονικό διάστημα μεταξύ σας. Τι γίνεται τώρα? Και οι δυο έχετε κάνει τις επιλογές σας εδώ. Η δική σας επιλογή, παράδειγμα, αν είναι να παλέψετε, την έχει κάνει και αυτός. Βλέπεις και οι δυο σας. Είστε στο άπειρο, σχέση που διανύει το άπειρο. Έχετε κάνει την ενέργεια να τον ελευθερώσετε, την κάνει και αυτός. Έτσι πάει αυτό. Τώρα για να τον ελευθερώσετε αυτόν τον άνθρωπο είναι κομματάκι δύσκολο, δεν ξέρω τι κάνετε, σε ποια φάση είστε. Γενικά όμως θα μιλήσουμε για μια καρμική σχέση η οποία είναι θεϊκή, υπάρχει τέτοια ενέργεια. Μία σχέση η οποία σας έχει απογοητεύσει πάρα πολλές φορές, βλέπεις εδώ ότι τον ακόλουθο πετάκτηνο δεν τον αποφύγαμε, ξαναβγήκε, δεν βγήκε τυχαία, δηλαδή δεν πετάχτηκε η κάρτα τυχαία πριν. Έχουμε και τα 9 πεντάκτηνα τώρα που είναι όλο αυτό η εκπαίδευση, η γνώση, αυτό που λέγαμε πριν και για του λόγου του αληθές, ορίστε. Όλο αυτό λοιπόν για εσάς είναι μία γνώση, όχι μόνο για εσάς και για τον άλλον. Με τα 5 κύπελα λοιπόν εδώ έχουμε ένα σκορπιό που στο παρελθόν είπαμε δώσατε και ξαναδώσατε και ξαναδώσατε ευκαιρίες και μυαλό δεν έβαλε ούτε ο ένας ούτε ο άλλος εδώ. Εδώ φταίτε και οι δύο. Δεν λέω ότι όλοι φταίτε και οι δύο σε όλες τις καρμικές σας σχέσεις, αλλά στο συγκεκριμένο άνοιγμα και μέχρι τώρα υπάρχουν εμπόδια και από τους δύο. Έτσι λοιπόν πρέπει λέει να κάνετε κάτι για να εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας να φτάσετε στο μέλλον, εδώ είναι επανασύνδεση, να μπορεί να είναι και μικρότερης ηλικίας το άτομο που μας ενδιαφέρει. Εδώ λέει πρέπει να ξανασχεδιάσετε το μέλλον σας, και ο ένας και ο άλλος. Είστε λοιπόν σε αυτή τη φάση ακριβώς.
Άπαξ και δεν πιστεύετε ότι θα μπορείτε να είστε μαζί, το κλείνετε. Για τους άλλους που το πιστεύουν υπάρχουν 2 κούπες όρθιες ακόμα, είναι αυτές οι 2, που στο μέλλον θα φέρουν πάρα πολύ ευτυχία, έτσι. Και γιορτή. Για πάμε να δούμε παρακάτω. Για να δούμε παρακάτω τι γίνεται, γιατί έχουμε εδώ μία ενέργεια πάρα πολύ ισχυρή. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ισχυρή, είναι από τα ανοίγματα που έχουν πολύ ισχυρή ενέργεια σε ό,τι αφορά και τους δυο σας ταυτόχρονα, δηλαδή συνδέεστε, ξαναλέω. Συνδέεστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Μπράβο, με τον ερημίτη οι περισσότεροι από εσάς που ακούτε έχετε καταλάβει ακριβώς τι γίνεται εδώ. Ο ερημίτης περιληπτικά πολύ γρήγορα θα πω, γιατί το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Για μένα είναι μια καταπληκτική κάρτα η οποία μας λέει ότι εγώ πρέπει να κάνω και έχω κάνει την ενδοσκόπηση. Για όσους δεν την έχετε κάνει είστε σε αυτή τη διαδικασία. Έτσι, είστε στη διαδικασία της ενδοσκόπησης λοιπόν. Έτσι λοιπόν, αφού κάναμε την ενδοσκόπησή μας και έχουμε βρει τι θέλουν οι άνθρωποι, όλοι, και εμείς και εσείς, ή και οι άλλοι αυτοί που σκεφτόμαστε τέλος πάντων, γιατί εδώ δείχνει μια έντονη ενέργεια και των δυο σας. Άρα όλο το άνοιγμα, ό,τι βγάζει θα είναι το νιώθετε και οι δύο. Είστε λοιπόν σε μια φάση που και οι δυο σας βγαίνετε από μια χρονική στιγμή μοναξιάς. Κάνατε, ξαναλέω, σας ζάλισα, αλλά πρέπει λίγο να το καταλάβουμε αυτό όλοι μας, ότι κάναμε την ενδοσκόπησή μας για να καταλάβουμε, να λάβουμε γνώση τι είναι όλη αυτή η ιστορία που βγαίνει πάρα πολύ τελευταία. Ο ένας παρακολουθεί τον άλλον εδώ πέρα μας λέει, έχει πολύ έντονη ενέργεια γη και νερό επίσης, έχω μια παρθένο, έχω έναν σκορπιό ξανά, αλλά με το βασιλιά του νερού έχουμε να κάνουμε τον καρκίνο, τον σκορπιό και τον ιχθύ. Δείχνει λοιπόν μια ενέργεια ότι και βλέπεις και τη θάλασσα γύρω-γύρω, ενώ πριν βλέπεις κάτι σαν δάσος εδώ, μια και λίγο πιο ερημικό μέρος, μια ερημιά, ενώ τώρα βλέπουμε τη θάλασσα, κόσμος γύρω, αλλά με σύγχυση, άρα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου και σε σένα υπάρχει μια σύγχυση, αλλά το θέμα είναι ότι παρακολουθεί το ένα στον άλλον. Ποιο είναι το πρόβλημα τώρα? Ότι αν είσαι εσύ ιχθύς, έχεις έναν εχθρό εδώ, σε αυτή την ιστορία. Κάποιος προσπαθεί να σου κάνει κακό, είτε με λόγια, είτε με πράξεις. Εσύ βέβαια φαντάζομαι το ξέρεις αυτό. Αυτό βέβαια σένα σου έχει γεμίσει μία ανασφάλεια. Άρα φοβάσαι τον εχθρό. Εδώ πολλές φορές σου έχω πει ότι έχεις δώσει παραπάνω αξία από όσο πρέπει στον εχθρό σου. Με τα 8 ξύφη, δίδυμος, ο μεγαλύτερος εχθρός είναι η ίδια σου η σκέψη. Γιατί κάνεις περισσότερες κακές σκέψεις. Καταλαβαίνεις. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος σου εχθρός. Βέβαια, έχεις και ένα άλλο κακό, την οτροπία θύματος, γιατί αυτό βέβαια σου έχει δημιουργηθεί από παλιότερα, εντάξει, από παλιό χρονικό διάστημα, από άλλες καταστάσεις. Για να δούμε τι άλλο βγάζεις. Ναι, έχεις φοβίες. Όχι όμως μόνο εσύ, ξαναλέω, δεν τις έχεις μόνο εσύ αυτές τις φοβίες. Και το άλλο άτομο, εδώ έχουμε ένα τοξότη. Άρα βρίσκεται σε μια φάση αυτό το άτομο να καταλάβει, να προσπαθεί να καταλάβει τι γίνεται σε σχέση με εσένα ή και ένα άλλο πρόσωπο που μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας ή πρόσωπα που είναι εχθροί αυτής της κατάστασης. Γενικά δεν ξέρω γιατί ενώ δείχνει να πολεμάει, είναι και αυτό το άτομο τραυματισμένο και πληγωμένο σου είπα, οπότε κάποια στιγμή έχει κάνει κάποιες προσπάθειες για να καταφέρει να είστε μαζί, αλλά συνέχεια του μπαίνουν και αυτού του ανθρώπου εμπόδια. Εμπόδια από αυτόν είναι οι ανασφάλειες του ή οι δικές σου ανασφάλειες. Δηλαδή να λέει ότι είσαι πάρα πολύ ανασφαλής και να χρειάζεται κάτι πιο δυναμικό στη ζωή του. Ειδικά αν είσαι γυναίκα τώρα που ακούς και
αν είσαι γυναίκα που ακούς και τέλος πάντων υπάρχει μία ενέργεια εδώ πέρα φοβίας, έτσι αυτή την ενέργεια τη δημιουργείς σε ένα αγόρι, δημιουργείται πολύ περισσότερο, γιατί το αγόρι θέλει να έχει ένα ισχυρό πρόσωπο γύρω του, γιατί είναι λίγο αδύναμη, και ας μην μου παρεξηγούν τα αγόρια που αυτό που λέω έχει να κάνει με το συναισθηματικό κομμάτι αυτό και όχι με τη δύναμη ενός μπράτσου, εντάξει. Συναισθηματικά τα αγόρια είναι πιο αδύναμα και θέλουν μια πιο ισχυρή γυναίκα δίπλα τους και πιο πολύ να ξέρει τι θέλει. Αν έχετε λοιπόν αυτές τις ανασφάλειες των 8 ξυφών, που σας μπορεί να σας τα έχουν δημιουργήσει, είπαμε, άλλοι από παιδικές ηλικίες και όλα αυτά που τα αναφέρουμε πάρα πολύ συχνά, υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα εδώ. 8 ράβδι, έχουμε ξανά το Ξώτη εδώ, θα πρέπει να πάρει αποφάσεις και γρήγορες. Βέβαια αυτό τον αγχώνει αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολύ, του δημιουργεί ένα στρες, αλλά θα πρέπει να κάνει μία αλλαγή οπωσδήποτε. Επίσης κάτι άλλο που λέει, ότι θα κάνει κινήσεις γρήγορες και εσείς τις περιμένετε αυτές τις κινήσεις που θα έρθουν σε εσάς σαν τον σύμφωνα. Εσείς λοιπόν που ακούτε έχετε θυσιάσει τη ζωή σας γενικότερα, είστε άτομα που θυσιάζεστε, οπότε περιμένετε να δείτε αυτή την κίνηση, αυτή την εξέλιξη, να δείτε αν θα προχωρήσει όλο αυτό, αν θα γίνει κίνηση. Γιατί υπάρχει, είπαμε, για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μία στασιμότητα και τα βλέπατε μέχρι τώρα αλλιώς τα πράγματα και τώρα θα τα δείτε αλλιώς τα πράγματα μετά από την σοφία που έχετε λάβει μέσα από τη γνώση. Η αβεβαιότητα λοιπόν που έχετε, θα δούμε τώρα πώς θα εξελιχθεί αυτό, σας την έχει γεμίσει και αυτό το άτομο, γιατί είπαμε ότι έχει τις φοβίες του και αυτός, όμως τώρα ήρθε η ώρα να μιλήσετε για το μέλλον. 3 ράβδι, κρυάρι εδώ. Άρα γίνεται κάπως πιο, αυτός ο άνθρωπος παίρνει, όχι ότι ο κρυός, άμα είναι ανώριμος είναι εντάξει, αλλά τουλάχιστον εδώ, γιατί στο κρυό έχουμε και τον αυτοκράτορα, τώρα πρέπει να αποφασίσει τι θα κάνει σε σχέση με εσένα και με ένα άλλο άτομο. Δεν πηγαίνει άλλο, δηλαδή πρέπει να πάρει το μέλλον στα χέρια του αυτό το άτομο. Έτσι λοιπόν, υποσυνείδητα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου έχουν πάρθει οι αποφάσεις. Όπως και στο δικό σου το μυαλό έχουν πάρθει οι αποφάσεις. Και εμείς τώρα περιμένουμε να κάνει την κίνηση για να έρθει μία πρόοδος και να δείξει σε αυτόν τον άνθρωπο εμπιστοσύνη, άρα είχε χαθεί και η εμπιστοσύνη στο παρελθόν, και να αναπτύξετε τη ζωή σας εκεί που πρέπει να πάει. Για να δούμε πού πάει. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, έχουμε εδώ πέρα μία γυναίκα, εγωκερίνα, που δείχνει ότι αυτή η γυναίκα τι κάνει εδώ, αυτή η γυναίκα το βλέπει αυτόν τον άνθρωπο σαν χρήματα. Καταλαβαίνεις, δηλαδή δεν ξέρω τώρα, δεν είσαι εσύ αυτή, είναι η γυναίκα που, η άλλη γυναίκα, το άλλο πρόσωπο που τον βλέπει σαν χρήματα αυτόν τον άνθρωπο. Και αυτός το ξέρει. Και αυτό τον φοβίζει. Αλλά γιατί στέκει εκεί δεν ξέρω. Εκτός αν έχει αυτή χρήματα και θέλει κάτι αυτός να τον βοηθήσει αυτή. Έχουμε και αυτό, να ξέρεις, έχουμε δύο πλευρές εδώ. Γιατί τη βλέπουμε αυτήν την κυρία με τα πεντάκτηνα, άμα δεν είναι σταθερή η ζωή της στα οικονομικά, κάνει τα πάντα για να το κάνει αυτό. Οπότε, αν ο δικός σου έχει χρήματα, πραγματικά κάνει και πολύ υπομονή αυτή, δουλεύει πραγματικά με στρατηγική, σιγά σιγά τσούκου, έχει υπομονή αυτή, γιατί ούτως ή άλλως κάνει στο μυαλό της, τι κάνουν οι βασίλισσες της γης, σκέφτονται, ξανασκέφτονται τα ίδια, μέχρι να καταφέρουν, ξαναλέω, να πετύχουν αυτό που θέλουν. Και αυτή είναι αποφασισμένη να πετύχει αυτό που θέλει. Εσύ τι φοβάσαι, κακός σου ξαναλέω. Έχεις και εσύ λοιπόν τα θέματά σου με τις ανασφάλειες. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος ακριβώς, σε τι ακριβώς έχεις ανασφάλεια, γιατί εντάξει, βλέπω τώρα ότι έχεις, ρε παιδί μου, στη ζωή σου, σε όποια κούπα και αν έδωσες δεν πήγε καλά, αλλά εντάξει, όλες οι καταστάσεις δεν είναι το ίδιο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έχεις προστασία, δεν έχεις λόγο να φοβάσαι.
έχεις προστασία. Ακόμη και ο ίδιος της ο εαυτός της γυρίζει μπούμεραγκ, γιατί, άκου τώρα, επειδή πάει με γνώμονα τα χρήματα, εσύ από πάνω έχεις την αγάπη, την κούπα, ο υπότης πεντάκτηνο όμως είναι ο φύλακας άγγελός σου, αυτό είναι η ιστορία. Και της γυρίζει την πλάτη, ενώ εσένας έχει πάνω στο κεφάλι το φύλακας άγγελος, βλέπεις, της γυρίζει την πλάτη, της έδωσε ευκαιρίες αυτήν την κυρία εδώ πέρα για να πετύχει κάποια πράγματα στη ζωή της, αλλά αυτή έβαλε τα χρήματα πάνω από την αγάπη, οπότε τα χρήματα τώρα και την επιτυχία θέλει να τα δώσει το σύμπαν σε σένα, που εσύ μόνο λόγω ανασφαλιών δεν τα πετυχαίνεις ακόμα. Γιατί κάθε φορά που πας να προχωρήσεις παρακάτω, να πάρεις την κατάσταση στα χέρια σου, τι παθαίνεις, λες ότι με εγκατέλειψε, δεν αντέχω άλλο, δεν θέλω τίποτα, δεν θέλω να τον αποχωριστώ, ανασφάλεια στο φουλ και κάνω κύκλους γύρω από τον εαυτό μου. Πάμε με την εξέλιξη. Εδώ λοιπόν αυτή η κίνηση που θα κάνει αυτός ο άνθρωπος είναι να τους βάλει όλους σε μία σειρά, να τους βάλει όλους σε μία θέση. 5 πεντάκτηνα, λιοντάρι εδώ, θα έρθουν μεταξύ τους, αυτοί θα μαλώσουν πάρα πολύ. Και όχι, δεν μαλώνει μόνο με ένα άτομο για σένα αυτός ο άνθρωπος, μαλώνει με πολλούς. Αναγνωρίζει λοιπόν την αξία σου αυτός ο άνθρωπος και όποιον έχει διαφορετική σκέψη για σένα, τον βάζει στη θέση του. Δηλαδή, εδώ με τους 5 ράβδους μας λέει ότι όσοι προσπάθησαν να φέρουν δυσκολία, εμπόδια, τον βάζει στη θέση. Επίσης, η άλλη κυρία, αυτή σε φοβάται περισσότερο, αν θες να ξέρεις. Δες τώρα πώς πάει. Και έχει βάλει λιτούς και δεμένους, δηλαδή δημιουργεί ίντριγκες για να σε δημιουργήσει αυτό το χάος. Οι 5 ράβδοι όμως έχουν να κάνουν και με αντιπαλότητα, δηλαδή αυτή είναι αντίπαλό σου, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ εγωίστρια και θέλει τα δικά σου θέλω. Καταλαβες, άρα είναι σε ακολουθεί στη σκιά σου. Κάποιον που ακολουθεί τη σκιά σου τον φοβάσαι, αν είναι δυνατόν. Βλέπεις όμως ότι αυτή επειδή είναι ψύχρεμη μέχρι τώρα κερδίζει, γιατί σου είπα, κερδίζει λόγω ότι σκέφτεται πολλές φορές το ίδιο πράγμα. Ενώ εσύ σκέφτεσαι πολλές φορές το ίδιο πράγμα, αλλά σκέφτεσαι αρνητικά, αυτή σκέφτεται, σου λέω, για τα λεφτά. Έχει ως στόχο το χρήμα, κοιτάζει το χρήμα μόνο, οπότε δεν έχει συναίσθημα, άρα του διαχειρίζεται πιο έξυπνα από σένα. Κάποιος που δεν βάζει το συναίσθημα, έχει πιο καθαρή σκέψη από σένα. Αυτή είναι η ιστορία. Σένα είναι πιο μπλοκαρισμένη η σκέψη σου. Και με τα 3 κύπελα και οι 2 φυσικά θέλετε να κερδίσετε εδώ. Η Πανσέλινος που μας πέρασε τώρα, σας τρέλανε όλους, έγινε χαμός. Πολλά νεύρα, πολλές μάχες, χαμός έγινε. Ακόμα μας επηρεάζει, έχουμε 16 του μηνός. Ακόμα μέχρι και αύριο τα νεύρα σας θέλουν λίγο προσοχή και αποκαλύψεις και γεγονότα που... Είπαμε ότι όλα γίνονται στο τέλος για το καλό. Όλα γίνονται στο τέλος για το καλό. Όλα αυτά, αν θυμάσαι, ξεκινήσαμε με τους εραστές και πάμε τώρα στα 2 κύπελα. Δηλαδή οι εραστές είναι η δίδυμη φλόγα και εδώ είναι και η αδερφή ψυχή. Άρα σημαίνει ότι με αυτόν τον άνθρωπο έχεις 2 φορές συνδεθεί σε προηγούμενες ζωές και επίσης, τώρα θα μου πεις τι να το κάνω εγώ αυτό που το ξέρω. Θα το κάνεις ως εξής. Εδώ λέει αυτός να με περιμένεις. Αυτό λέει. Το αγόρι, αν είσαι κορίτσι εσύ που ακούς, και το κορίτσι, αν είσαι εσύ αγόρι που ακούς, λέει να περιμένεις. 2 κύπελα, καρκίνος εδώ. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα μία αγάπη που θα ενωθεί στο μέλλον. Δεν γίνεται να μην ενωθεί αυτή η αγάπη στο μέλλον. Εδώ λέει εσείς έχετε αμοιβαία αγάπη και είναι αθώο αγάπη, είναι αγάπη αληθινή, δεν είναι εδώ πέρα αυτή που πουλάει αγάπες, έτσι. Και μάλιστα λέει ότι αυτό το άτομο, πάνω απ' όλα, τώρα θα ακούσεις μια λέξη που κάπως ίσως σε μπερδέψει, σε σέβεται. Τώρα θα μου πεις γιατί είναι με αυτήν ενώ με σέβεται. Γιατί είπαμε ότι αυτή λειτουργεί πολύ ύπουλα, δεν ξέρω ακριβώς τι έχει κάνει. Ή αν δεν σε σεβάστηκε στο παρελθόν, θα σε σεβαστεί στο μέλλον. Σε σχέση με αυτήν εδώ. Έτσι. Αν λοιπόν μόλις φτάνει στο σημείο αυτό,
οι δυνάμεις σας θα συνδεθούν αυτόματα, δηλαδή κατευθείαν το μυαλό σας θα κάνει ένα κλικ και τον δυο, μια απίστευτη σύνδεση και θα ζήσετε αυτήν εδώ την κάρτα, τα δύο κύπελα, σε ένα δεσμό, ο οποίος θα έχει ένα είδους ενότητας που δεν μπορεί ξανά, θα είστε μια γροθιά. Δεν θα μπορεί ξανά κανείς να σας κάνει κακό, σαν σχέση. Όλο αυτό είπαμε ότι έγινε για να φυλάξετε, να περιφρουρήσετε την σχέση στο μέλλον. Και έχετε κάνει, λέει, πολύ καλή δουλειά απέναντι σε αυτήν, σιγά σιγά και εσείς τώρα. Αρχίζετε, λέει, και περιμένετε την εξέλιξη σύμφωνα με την εργασία που έχετε κάνει απέναντι για αυτόν τον άνθρωπο, για αυτή την ιστορία, και για να έχετε μακροπρόθεσμη ενέργεια. Και τι γίνεται στο τέλος με τους 4 ράβδους? Μια τεράστια νίκη, μια τεράστια χαρά. Εσείς έχετε το φύλακα άγγελό σας ξεκάθαρα επάνω σας. 4 άσοι εδώ, 4 ράβδοι, ευτυχία, επιστροφή, επιστρέφουν τα πράγματα στη θέση τους. Γίνεται μία επανένωση μέσα σε μία κοινότητα η οποία θα έχει, είπαμε, σταθερότητα και θα νιώθετε και οι δυο σας ότι αυτό είναι, ρε παιδί μου, εδώ ανήκουμε ο ένας στον άλλον. Και αυτό που είπα πριν, ότι δεν μπορεί να μας χωρίσει κανείς, γιατί ακριβώς ανήκουμε ο ένας στον άλλον. Άμα θα δεις τις κάρτες γύρω, θα δεις μία ταραχή. Δηλαδή υπάρχουν λίγο ανάκατα συναισθήματα, αλλά αυτό είναι αυτή εδώ η κυρία που δείχνει μέχρι τώρα ότι έχει κάνει λίγο τα κουμάντα. Λόγω ότι είπαμε ότι ήσασταν λίγο ανασφαλείς και οι δυο σας, και εσείς και το άτομο που μας ενδιαφέρει. Κάνει λοιπόν αυτή τα κουμάντα, όμως δεν κάνει τα κουμάντα στην καρδιά. Αυτό να το θυμάσαι πάντα. Μπορεί να έκανε κάποια πράγματα τα οποία να σας γέμισαν ανασφάλεια και να σας θυσίασε ο άνθρωπός σας στην κυριολεξία για να χαρεί κάποιες, έτσι, μια περιπέτεια, να σου πω τι είναι αυτό ακριβώς. Η κάθε περίπτωση είπαμε είναι διαφορετική και να σας θυσίασε, αλλά και εσείς είπαμε ότι δεν το κόβετε, που σημαίνει ότι υπάρχει ακόμα σύνδεση μεταξύ σας. Άρα πάμε για τους 4 ράβδους, αρκεί να γυρίσετε από την ανασφάλεια, δηλαδή να πείτε αυτό που λέω πολλές φορές, δεν έχω να χάσω κάτι, ούτως ή άλλως είμαι σε μια κατάσταση που πρέπει να πάρω μια απόφαση. Σε αυτή την κατάσταση είμαι. Άρα προχωράω μπροστά, δηλαδή το πιστεύω και το περιμένω με το μυαλό ανοιχτό ότι θα γίνει. Δηλαδή μη μου λέτε το στυλ έλα μωρέ Μαρία, λείπει 2 εβδομάδες, πώς θα γυρίσει πίσω, ή με έχει μπλοκάρει, πώς θα γυρίσει πίσω. Αυτά στις καρμικές σχέσεις είναι πτέσματα. Είπαμε γίνονται όλα για να αλλάξει αυτός ο άνθρωπος και εσύ, που σημαίνει ότι αυτό δεν έχει να κάνει καθόλου με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, πάμε να δούμε, να ρωτήσουμε κάνα 2 πραγματάκια. Πάμε να δούμε στην κυρία αυτή τι ρόλο παίζει. Σε ποια φάση είναι σήμερα στη ζωή της. Τι θέλει, θα φύγει, τι συμβαίνει. Για να δούμε. Αυτή λέει ότι αυτός ο δικός ότι είναι καλός για αυτήν. Έχει και χρήματα λέει. Να, μάλιστα. Και θέλει να τον παντρευτεί λέει κιόλας, γιατί έχει καλά στοιχεία. Λοιπόν, ναι, λέει, θα κάνω την τύχη μου, λέει, πάνω σε αυτό, και εσύ εδώ πέρα νιώθεις την αδικία. Για το μέλλον, λοιπόν, αυτή τι κάνει? Συζητήσεις των συζητήσεων, και όπως σου είπα, ανακατεύει και άλλους ανθρώπους. Ανακατεύει και άλλους ανθρώπους. Πάνω στην αγάπη σας όμως, αγαπημένοι και αγαπημένοι, βγαίνει ότι εσείς εδώ αγαπιέστε αληθινά. Οπότε αυτή η κυρία εδώ πέρα δεν έχει καμία δουλειά ανάμεσά σας, απλά πρέπει να το πάρει απόφαση σιγά σιγά να μας χαιρετήσει. Βλέπεις ότι κοιτάζει μόνο τα λεφτά, το βλέπεις σε όλες τις κάρτες, λεφτά από εδώ, λεφτά από εκεί. Βέβαια και ο δικός εδώ πέρα νιώθει ότι έχει κάνει βλακεία και νιώθει φυλακισμένος απέναντι σε αυτό το άτομο, δηλαδή δεν ξέρω αν τον κρατάει με κάτι αυτή. Γιατί εδώ πέρα το λέει ξεκάθαρα αυτό. Νιώθει φυλακισμένος, άρα κάτι έχει συμβεί και τον κρατάει.
Ο άνθρωπος αυτός θέλει να έρθει ξεκάθαρα σε σένα και μάλιστα τα χρήματα που έχει, που δεν μας ενδιαφέρουν εμάς, γιατί εμείς πάμε με την κούπα, με την αγάπη, θέλει, λέει, να τα χαρεί μαζί σου. Με τους 5 ράβδους έχετε κάνει, λέει, πολύ σκληρή δουλειά για να εμφανιστούν όλα τα πρόσωπα τι ρόλο παίζουν. Άρα δουλεύετε πάνω σε αυτή την ιστορία. Ο ερημίτης, είπαμε, σας έκανε να λάβετε γνώση τι έχει κάνει αυτή η γυναίκα, δηλαδή ξέρετε εσείς για αυτή τη γυναίκα. Πάνω στην κάρτα της τύχης βγαίνει εδώ ότι αυτό κρατάει αρκετό καιρό τώρα, αλλά είστε, είπαμε, στην τελική ευθεία για να ολοκληρωθεί όλη αυτή η ιστορία. Και πάνω στους 4 ράβδους, εντάξει, βγαίνει ξανά η αγάπη σας, η καρμική σας η αγάπη. Στα χέρια μου μένει το σπίτι σας που θέλετε και θα χτίσετε και θα ζήσετε στο μέλλον. Το χτίσετε είναι μεταφορικό, έτσι, αλλά μπορεί και στην κυριολεξία, και σας το εύχομαι. Εδώ λοιπόν ένα πολύ γερό σπίτι, όπως βλέπεις, που θα ζήσετε στο μέλλον. Γιατί αυτή η αγάπη, γιατί οι 4 ράβδοι, βλέπεις και εδώ ένα πύργο, οι 4 ράβδοι έχουν να κάνουν με την αγάπη, την αληθινή, τη σταθερή, και οι 4 ράβδοι είναι η αρχαγγελική πύλη που είπαμε πριν ότι έχεις το φύλακα άγγελό σου. Άρα τι μας μένει εδώ πέρα, ότι εσείς τελικά κερδίζετε, όπως βλέπεις, και οι άλλοι μένει με τη σκέψη στο τέλος. Βλέπεις, στο τέλος θα της έρθει μια τεράστια απογοήτευση και θα μιλάει αυτή για αδικία. Ναι, θα την αδικήσουμε κιόλας την κυρία. Τέλος πάντων, γίνομαι λίγο, το ζω το έργο εδώ πέρα, όπως βλέπεις, γιατί μου τη δίνει που βάζει και άλλα άτομα και δεν σε πολεμάει με ανοιχτά χαρτιά, σε πολεμάει κρυφά. Αυτό μου τη δίνει εμένα. Γι' αυτό και λίγο με νευριάζει αυτή η γυναίκα. Θα πρέπει όποιος πολεμάει να πολεμήσει με ανοιχτά τα χαρτιά του. Αυτά τα ύπουλα δεν μπορώ. Όπως και να έχει, είτε με ανοιχτά είτε με κλειστά χαρτιά δεν μπορεί να κερδίσει, ξαναλέω. Για να δούμε, γιατί είναι λάθος καρμικό στη ζωή αυτού του ανθρώπου που κρύβει, είπαμε, μία πλευρά. Οπότε εδώ πέρα έχουμε ένα ταξίδι. Για να δούμε. Ωραία. Ένα ταξίδι λοιπόν, έρχεται αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου που τον περιμένεις και ο πλούτος τελικά έρχεται και πέφτει επάνω σας, πάνω σε έναν γάμο που είναι να κάνετε και να σου δώσει την αξία σου, είπα πριν, και στην αγάπη αυτή, είπαμε, που θα μπείτε μέσα σε ένα σπίτι που θα το κάνετε όπως θέλετε εσείς. Αυτή μας βγαίνει κλέφτης, δηλαδή, και 2 κάρτες κιόλας. Λοιπόν, αυτή ελπίζει σε ένα μέλλον ότι μπορεί να κλέψει και να πάρει οτιδήποτε μπορεί να πάρει, από σπίτι, από οτιδήποτε μπορεί να πάρει. Έτσι πιστεύει αυτό το λάθος πρόσωπο, ας πιστεύει ότι θέλει. Κοίταξε, αυτά τα άτομα θεωρούν ότι όλοι είναι κάπως χαζοί. Το ότι είναι καρμικό και πρέπει να πάρει μαθήματα δεν το καταλαβαίνει. Δηλαδή, ότι μπορεί να νομίζει ότι είναι έξυπνο αυτό το άτομο με αυτά που κάνει και ότι κέρδισε, δεν καταλαβαίνει ότι είναι καρμικό και είναι το μάθημα αυτό. Εδώ είναι το χαζό της υπόθεσης. Γιατί αυτή η ιστορία εδώ πέρα, όταν θα γυρίσει η μπούμερα και θα μείνει μόνη και φυλακισμένη, γιατί με αυτά τα στοιχεία που κρατάει αυτόν ή οτιδήποτε είναι αυτό που φυλακίζει αυτόν τον άνθρωπο, θα φυλακίσει την ίδια, και τότε θα γίνει μια άλλη κουβέντα μέσα στο μυαλό της. Τότε θα είναι αργά για αυτό το άτομο όμως. Κατάλαβες, γιατί βλέπεις, εσύ κερδίζεις τελικά. Και την ψηλή αξία και τα χρήματα που δεν τα κυνηγούσες κιόλας, η αλήθεια είναι, και τα μηνύματα τώρα που ξεκινάνε και μέσα σε αυτό το σπίτι. 4 ράβδοι είναι ευλογημένος γάμος, συνοδοιπόρος, είναι η αγάπη, είναι το σπίτι, είναι η ηρεμία, είναι η θαλπορή, και δες, γιατί σου έχω πει ότι εδώ πέρα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η κατάληξη αυτών των καρτών σε αυτό το σημείο. Έτσι λοιπόν, εδώ δεν μπορούσε να σου βγει καλύτερα, δεν πάνε να υπάρχουν 500.000 εμπόδια. Εδώ αυτή η αγάπη είναι σταθερή, θα γίνει, γιατί είχαμε πρόβλημα μέχρι τώρα, η αλήθεια είναι. Κάτσε λίγο για να μην κάνει. Και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει είναι απογοητευμένος με τον εαυτό του,
γιατί ενέδωσες κάποια τέτοια ζητήματα. Θα σου πω ακόμη μία φορά ότι δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, γιατί είπαμε είναι κάρμα αυτό και έπρεπε να το βιώσετε για να μάθει και αυτός και εσύ και να καθαρίσει το κάρμα σας, ώστε να πάτε σε μια ζωή τελείως διαφορετική τώρα και να χτίσετε ένα τελείως διαφορετικό και γερό σπίτι. Λέω σπίτι και βγαίνει το σπίτι στα χέρια μου. Και το θέμα είναι ότι εδώ που είναι κεντρική κάρτα οι κλέφτες, πάνω ακριβώς βγαίνει ο δικαστής, η δίκη, η δικαίωση. Σε ποιον? Σε σένα. Τώρα να μην ανοίξω τις κάρτες από κάτω, εγώ τις θυμάμαι λίγο πολύ. Θα έρχεται η δικαίωση στην αγάπη, που έχουμε τα δύο κύπελα, έτσι. Η δικαίωση σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας, γιατί μπορεί να χάσατε και χρήματα εσείς με τούτα και με τα άλλα. Και γενικά ο κλέφτης θα δικαστεί από το σύμπαν, από την πλευρά του σύμπαντος που είναι με το μέρος σας, και θα πάει ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του και μετά από πάρα πολύ καιρό εσείς με αυτόν τον άνθρωπο θα είστε μαζί, γιατί, όχι γιατί πρέπει, γιατί καθαρίσατε το κάρμα σας. Και το κάρμα για να καθαριστεί, θα επαναλάβω, δεν έχει χρόνο. Και επίσης δεν μπορείς να λες άργησε 5 μήνες, 1 μήνα, 1 χρόνο, άρα δεν με θέλει. Είναι άλλο πράγμα αυτό που μιλάμε εδώ. Οκ, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά και θα σε χαιρετήσω, αφού σου πω πρώτα το εξής, ότι αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, πάτα και γράψε και ένα σχόλιο. Εάν θέλεις κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια, έχουμε πει, έτσι. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα βλέπεις αυτά, έτσι. Και το άλλο που θέλω να σου πω ότι είναι κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στο τα Romania Destiny κάνουμε live. Θα χαρώ να σε δω εκεί πέρα. Εκεί είμαστε λίγο πιο, μιλάμε και λίγο μεταξύ μας. Εδώ είναι λίγο πιο ψυχρό αυτό. Μεταξύ μας δηλαδή δεν έχουμε επαφή, αλλά το βίντεο δεν είναι καθόλου ψυχρό, είναι με την καρδιά μου. Και εύχομαι να σε βοηθήσει να κατανοήσεις τι είναι τα καρμικά, να σε βοηθήσει για να πας παρακάτω, να φύγει ο φόβος, το πάνω απ' όλα να φύγει ο φόβος σου. Έρχονται εδώ πολύ όμορφα πράγματα στο μέλλον σου, σταθερότητα, χρήματα, αγάπη, ευτυχία, ευλογία, τύχη επιστρέφει σε σένα, άσχετα που είχε καθυστερήσει πολύ καιρό. Αλλά έφταιγες και εσύ εδώ, γιατί μέχρι είπαμε ότι για να καταλάβω ότι είναι τα καρμικά περνάει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Να είσαι καλά, να προσέχεις.